είναι κάποιες θέσεις στις οποίες μπορούμε να τοποθετήσουμε τη φωτοφύλλη. Κάποιο μέτρο. Λοιπόν, για συνέχεια, Διονύση. Να σου πω, προσπάθησε να τα πεις όπως θα νιώθεις. Κύριε καθηγητά. Ωραία. Μέτρηση. 0,8 το 0,8238 από το 8.000 ή το 8, τόσο έχει διαφορά. Από το στήριο. Αν σου πω δηλαδή ότι μου χρωστάς 0,8238 ευρώ ή μου χρωστάς 8.238 ευρώ είναι το ίδιο. Όχι. Πρέπει να λέμε τα πράγματα μου. Τρίτη μέτρηση. Δεν θέλεις. Στην παρουσίαση στην τελική είναι ένα κομματάκι, όχι όλο. Τη διάταξη και ένα κομματάκι. Και τη διάταξη.